Η ενασχόλησή μου με τη μουσική ξεκινάει σε σχετικά μικρή ηλικία. Παίζω κάποια έγχορδα όργανα και πνευστά. Η φύση των πνευστών είναι ουσιαστικά και αυτή που με οδήγησε στην κατασκευή των μουσικών οργάνων, διότι τα πνευστά είναι πολύ ιδιαίτερα όργανα και πολύ ευπαθή στις αλλαγές του περιβάλλοντος, στη θερμοκρασία ή στην υγρασία, και αυτό απαιτεί ουσιαστικά από τον οργανοπαίκτη να είναι παράλληλα και συντηρητής του οργάνου, να επιδιορθώνει τη συμπεριφορά του ανάλογα τις αλλαγές. Η όλη ιστορία με την κατασκευή των μουσικών οργάνων ξεκίνησε πριν περίπου από 10-11 χρόνια, το 2010, που σε συνεργασία με τον πατέρα μου ξεκινήσαμε την προσπάθεια να ανακατασκευάσουμε κάποια μουσικά όργανα. Εγώ έχω αναλάβει την έρευνα και την μελέτη των μουσικών οργάνων και ο πατέρας μου το εικαστικό κομμάτι. Οι δύο βασικές κατηγορίες οργάνων που φτιάχνουμε στο οργανοποιείο είναι τα έγχορδα και τα πνευστά. Τα κύρια έγχορδα που φτιάχνουμε είναι η επτάχορδη αρχαία ελληνική λύρα, η βάρβητος και η πανδούρα. Αντίστοιχα, στα πνευστά είναι η γκάιντα, η τσαμπούνα, ο διάβλος, ο αυλός του Πάνα, καθώς και ο μονός αυλός. Η ποιότητα του ήχου σαφώς και αποτελεί προτεραιότητα για το οργανοποιείο μας, αλλά δεν βάζουμε σε δεύτερη μοίρα το εικαστικό κομμάτι και την εργονομία των οργάνων. Με αυτόν τον τρόπο θέλουμε ο κάθε μουσικός που θα κρατάει στα χέρια του ένα όργανο από εμάς, εκτός από την καλή ποιότητα του ήχου, να κρατάει στα χέρια του και ένα μοναδικό κομμάτι ως εργοτέχνης. Είναι και πάρα πολύ σημαντικό ο κατασκευαστής των μουσικών οργάνων να παίζει και αυτά τα όργανα, καθότι γνωρίζει τις αδυναμίες που έχει το κάθε όργανο εκ φύσεως και να το φέρνει επίσης στα όρια του για να μπορέσει να δει πραγματικά πώς ανταποκρίνεται κάθε όργανο σε κανονικές συνθήκες. Υπάρχουν πάρα πολλοί αξιόλογοι κατασκευαστές μουσικών οργάνων στην Ελλάδα, αλλά ο τομέας της ανακατασκευής, της έρευνας και ανακατασκευής των αρχαίων ελληνικών μουσικών οργάνων αποτελεί ακόμα ένα άγνωστο κομμάτι της οργανοποιίας. Είναι ελάχιστοι οι οργανοποιοί που ασχολούνται με αυτό και ουσιαστικά αυτό είναι που μας εξητάρει περισσότερο στο ότι υπάρχουν πολύ λίγοι κατασκευαστές που ασχολούνται με το συγκεκριμένο κομμάτι και θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσει κάποια στιγμή να αναβιώσει πλήρως το κομμάτι της κατασκευής των αρχαίων ελληνικών οργάνων. Ο απότερος σκοπός του οργανοποιείου σαφώς και είναι να αποκτήσει όσο το δυνατόν περισσότερος κόσμος αυτά τα όργανα στα χέρια του, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσει να υπάρξει και ένας χώρος που θα λειτουργεί ως μόνιμη έκθεση και θα ήταν πάρα πολύ όμορφο να συμμετέχουν όλοι οι οργανοποιοί που ασχολούνται με το συγκεκριμένο κομμάτι των μουσικών οργάνων για να μπορούν επισκέπτες και από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό να έρθουν σε επαφή και να γνωρίσουν από κοντά τα αρχαία ελληνικά μουσικά όργανα.